Καλημέρα σας αγαπητές φίλες και φίλοι του μαχητή και της εφημερίδας και της ιστοσελίδας μας. Είναι σήμερα μια ιδιαίτερη μέρα για μένα και πολύ ευχάριστη και ξεχωριστή, γιατί έχω δίπλα μου μια πάρα πολύ σπουδαία αθλήτρια της αντισφαίρησης, του τένις όπως είναι πιο πολύ γνωστό στον πολύ κόσμο, τη Βαλεντίνη την Καρμαντικοπούλου, η οποία είναι μέσα στις τρεις πρώτες Ελληνίδες αθλήτριες στην κατάσταση, στην παγκόσμια κατάσταση. Πέρυσι, από ό,τι μου έλεγε λίγο πιο μπροστά, ήταν λίγο πάνω από το 150. Και είναι μια αθλήτρια και μια κοπέλα την οποία έχουμε γνωρίσει εμείς στο μαχητή από τα πρώτα της βήματα, τα παρακολουθούμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και χαρά. Και χαιρόμαστε να τη βλέπουμε να διαπρέπει στα διεθνή κόρτα. Καλημέρα, Βαλεντίνη. Καλώς ήρθες στο μαχητή. Καλημέρα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς σε ευχαριστούμε γιατί δέχτηκες την πρόσκλησή μας. Να πω ότι εγώ έχω και ένα λόγο παραπάνω, γιατί μας συνδέει μια συγγενική σχέση με τη Βαλεντίνη, αλλά εδώ δεν θα μιλήσουμε για τη συγγενική μας σχέση. Θα μιλήσουμε για το τένις, τη μεγάλη σου αγάπη, έτσι δεν είναι? Έτσι. Από ό,τι ξέρω, από μωρό παιδί ασχολείσαι μαζί της. Ναι, άρχισα όταν ήμουν 7 χρονών. 7 ετών. Ναι. Και από τους Ολυμπιακούς πήγαμε, πήγε ο μπαμπάς στην Αθήνα. Και κάπως το διαλέξαμε το τένις, λέω: «Οκ, θα κάνουμε αυτό το άθλημα». Α, οι Ολυμπιακοί αγώνες το 2004. Ναι. Το ένα μας μαγειρεύει. Πήγαμε εκεί και ο μπαμπάς μου είπε: «Εντάξει, πρέπει να κάνουμε κάποιο άθλημα». Και το διαλέξαμε και κάπως μπήκα μέσα και λέω: «Οκ, θέλω αυτό να κάνω για όλη τη ζωή». Άρεσε πάρα πολύ. Και από ό,τι βλέπουμε μέχρι τώρα, στα 23 σου χρόνια, γιατί είσαι 23 λοιπόν πλέον, το έχεις ακολουθήσει πιστά αυτό το πρόγραμμα. Ναι, έτσι, πάρα πολύ. Ναι, κάθε βήμα πρέπει να είναι σίγουρο και εντάξει, το κάνω, είναι και η δουλειά μου και είναι και το, και το όνειρό μου για να φτάσω στους στόχους μου. Ναι. Είσαι επαγγελματίας αθλήτρια, έτσι δεν είναι, Βαλεντίνη? Ναι. Δηλαδή εσύ μπορείς να βγάζεις χρήματα μέσα από την παρουσία σου στα διάφορα τουρνουά, έτσι δεν είναι? Ναι. Πέρσι, ας πούμε, σε πόσα τουρνουά πήγες? Έχω πάει περίπου στα 24 τουρνά. Από 22 δίνουν κάπου κάθε εκεί. Χρόνο περίπου αυτό είναι το νούμερο, περίπου. Που παίρνεις, που όσο πιο ψηλά πας, τόσο μέρος λιγότερα παίζεις. Γιατί τα τουρνά έχουν παραπάνω πόντους. Ναι. Γι' αυτό δεν χρειάζεται να παίζεις τόσους πολλούς. Γιατί τώρα παίζω πιο πολύ ITF για να πω στο Grand Slam. Μάλιστα. Γι' αυτό χρειάζομαι παραπάνω να παίζω. Μάλιστα. Όταν παίζεις τα Grand Slam, παίζεις λιγότερα. Και κάνεις πολλές προπονήσεις. Και από ό,τι ξέρω, εσύ έχεις συμμετοχές σε Grand Slam. Μπορεί λίγο να μας θυμίσεις μερικές? Άρχισα να παίζω από το 2017. Τα πρώτα μου Grand Slam ήταν όνειρο για να μπω μέσα. Ήταν στο Australian Open. Πήγα στο δεύτερο γύρο και μετά έπαιξα Roland Garros, Wimbledon και το US Open. Και πέρυσι έχω πάει στο Roland Garros στο τρίτο γύρο. Στο τρίτο γύρο, έτσι ήταν, που ήταν και η καλύτερη σου επίδοση σε Grand Slam. Στο την top 100 από την Αγγλία, την Watson. Και ήταν ναι, το θυμάμαι, το συγκεκριμένο παιχνίδι. Ναι. Ναι, το θυμάμαι γιατί είχα βρει και τον πατέρα σου και τον έδωσα συγχαρητήρια στον δρόμο. Ναι. Αυτός λείπει σήμερα, θα πάρουμε όμως μια δήλωση και από αυτόνα. Άρα δηλαδή είσαι μια αθλήτρια που ξεκίνησε από μικρή ηλικία, από χαμηλά θα λέγαμε, και σιγά σιγά ανέβηκε όλα τα σκαλιά. Ναι. Και έχει και το δικαίωμα βεβαίως να συμμετέχει και σε Grand Slam, τα μεγαλύτερα Grand Slam που υπάρχουν στον κόσμο. Τώρα φέτος όμως ήταν μια πολύ ιδιαίτερη χρονιά, θα μπορούσαμε να πούμε, Βαλεντίνη, έτσι. Έχουμε το lockdown από τον περασμένο Μάρτιο και αυτό σημαίνει ότι έχουν σταματήσει όλα τα τουρνουά και οι αθλητές βεβαίως προσπαθούν να κρατηθούν σε μια κατάσταση από μόνοι τους. Εσένα πού σε βρήκε αυτή η υπόθεση? Ναι, πάρα πολύ δύσκολα, γιατί φανταστείτε τώρα παίζω, για παράδειγμα εγώ παίζω για 10 χρόνια συνεχόμενα στα τουρνουά, ταξίδια, σπίτι μόνο για μια εβδομάδα και μου λένε τώρα πρέπει να είμαι ήδη 2 μήνες. 2 μήνες εδώ. Είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Σε χορτάσαμε περισσότερο σε εξού πολύ. Ναι. Είναι πραγματικά για πρώτη μου φορά που είμαι 2 μήνες. Στο ίδιο μέρος, Στο ίδιο μέρος, ναι. Και το τελευταίο μου τουρνουά που έγινε αυτό το πρόβλημα ήμουνα στη Βραζιλία. Και μου λένε σταματάει το τουρνουά, πρέπει να φύγει σπίτι και ήταν πάρα πολύ στρες και δύσκολο γιατί είναι πρέπει δύσκολο να αλλάξεις. Ναι, και εντάξει, για να σταματήσεις το τουρνουά είναι δύσκολο γιατί παίζεις και είχα κερδίσει ένα μάτς. Και Είχε ξεκινήσει αυτό, ήταν το πιο δύσκολο γιατί είχα κερδίσει μάτς που έσωσα 7-6 match point. Μάλιστα. Παίξαμε 3,5 ώρες και μετά μου λένε σταματάμε.
Και λέει, όχι, ήρθαμε από την Ευρώπη προς Βραζιλία, ήμουν μόνο 5 μέρες εκεί πέρα. Μόνο 5 μέρες. Και μετά μου λένε, πρέπει να γυρίσει σπίτι, ούτε εισιτήρια δεν είχε τίποτα. Πήραμε αυτοκίνητο, το ταξί, 5 ώρες προς το αεροδρόμιο. Περιμέναμε και ακόμα 5 ώρες για να βρούμε ένα εισιτήριο για να γυρίσουμε πίσω στην Ευρώπη. Και ήμουν με τον προπονητή που και αυτός έπρεπε να αλλάξει εισιτήρια και ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί για να έρθει από τη Βραζιλία προς Ευρώπη είναι 12 ώρες. 12 ώρες ταξίδι. Ναι, πήραμε εισιτήρια προς το Παρίσι. Οι πτήσεις δηλαδή από το Σάο Πάολο στην Ευρώπη πού ήταν. Πήγα από Σαν Πάολο Παρίσι, Παρίσι, Άμστερνταμ. Και όταν ήρθα στο Άμστερνταμ, πήρα καινούριο εισιτήριο για να έρθω Ελλάδα. Γιατί ήταν η τελευταία πτήση για να έρθει σε Ελλάδα κατευθείαν. Λίγο ακόμα δηλαδή και θα έπαιρνε στο lockdown εκεί. Βέβαια να θυμίσουμε ότι τα τελευταία 2 χρόνια μένεις ουσιαστικά στην Ολλανδία. Εδώ και 4 χρόνια μένω. 4 χρόνια είσαι εκεί. Ναι. Και η ομάδα μου είναι. Εκεί είναι και το staff σου που λέμε. Έτσι, από τα 4 άτομα τα οποία σε υποστηρίζουν ως επαγγελματία διανύστρια. Άρα δηλαδή. Όταν θα αρθρούν τα μέτρα, πάλι θα επιστρέψεις λογικά στην Ολλανδία, δεν είναι. Έτσι, ναι, γιατί τώρα δεν έχει εισιτήρια, τίποτα, όλα είναι κλειστά, γι' αυτό μένω σπίτι. Εντάξει, κάνω προπονήσεις, κάνω τα πάντα για να είμαι στη φόρμα. Ναι. Και όταν ανοίξουμε τα σύνορα, θα φύγω στην ομάδα μου για να κάνουμε προετοιμασία για το τουρνά. Πάνω στην ατυχία σου ήσουν και τυχερή, θα λέγαμε, γιατί ερχόμενη στην Ελλάδα βρήκε τον πρώτο σου προπονητή, ο οποίος είχε ήταν για τους δικούς του λόγους ήταν εδώ. Και έτσι ξαναβρεθήκατε και παρά το γεγονός ότι υπάρχει lockdown και δεν μπορεί να έρθει η ομάδα σου στην Ελλάδα, εσύ συνεχίζεις κανονικά τις προπονήσεις. Είμαι πολύ τυχερή, αυτό είναι αλήθεια. Γιατί ήρθε για μια εβδομάδα να κάνει κάποια χαρτιά και μετά έκλεισαν τη σύνορα, ήρθε και εγώ. Και κάνουμε προπόνηση συνέχεια, πρωί, βράδυ. Αυτό μπορώ να το πω και εγώ, γιατί σας έχω συναντήσει ούκο λίγες φορές στον δρόμο. Ναι, γιατί πριν 2 εβδομάδες τα γήπεδα ήταν κλειστά. Τώρα εντάξει, τώρα μπορούμε να παίζουμε. Ναι. Κάνουμε προπόνηση πρωί, τρέξαμε 1 ώρα. Το βράδυ κάνουμε γυμναστήρια. Όχι γυμναστήρια, έχουμε κάποια βάρη στο σπίτι. Mm-hmm. Έχω πάρει. Άρα κάνω και γυμναστική κατάσταση στο σπίτι μου που λέμε. Γυμναστική κατάσταση, ναι. Εντάξει, μπορεί να μην είναι το τέλειο μέρος που λέμε. Όχι, αλλά κάνω τα βασικά τα κάνεις, για να είμαι στην καλή κατάσταση. Γιατί το θέμα στο τένις είναι όταν πάμε πίσω στα τουρνά. Σίγουρα κάποιος θα τραυματιστεί, γιατί είναι δύσκολο για τον αθλητή όταν δεν παίζει 2 μήνες για πρώτη φορά στη ζωή σου, το σώμα σου δεν καταλαβαίνει τι γίνεται και είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Γι' αυτό όλοι κάνουμε πάρα πολλές προπονήσεις και... Ναι, δηλαδή μία από τις δυσκολίες που έφερε το lockdown, έτσι. Πάρα πολύ. Ότι δεν υπάρχουν τουρνουά, να υπάρχει μια συγκεκριμένη φυσική κατάσταση, να μάθει και ο οργανισμός αυτήν, τώρα είναι υποχρεωμένος αλλού να πάει. Ναι. Μάλιστα. Εδώ από ό,τι ξέρω, επειδή είσαι και ως αθλήτρια, είσαι μέλος του ομίλου αντισφαίρεσης που είναι στο Πολύκαστρο, εκεί δεν γυμνάζεσαι. Εκεί δηλαδή, κάνω προπονήσεις στο Πολύκαστρο, ναι. Πώς είναι η συνθήκη εκεί, Βαλεντίνη, γιατί μιλάμε για ένα μικρό σωματείο σε μια μικρή διαβασιακή πόλη. Πάρα πολλά χρόνια πριν τα είχαμε φτιάξει εμείς. Ο μπαμπάς μου, η φίλη του μπαμπά, για να κάνουμε προπονήσεις. Γιατί πριν ήταν του μπάσκετ. Ναι, το θυμάμαι. Και το είναι ακριβώς πίσω από το βοηθητικό γήπεδο του Πολυκάστρου. Και είμαι πολύ χαρούμενη που έχουμε τα γήπεδα που φτιάξαμε εμείς και κάνουμε προπονήσεις όσο χρειάζεται. Άρα μπορείς, δηλαδή, έχεις ικανοποιητικές συνθήκες να πω να γυμναστείς, αλλά βέβαια φυσικά σου λείπουν και τα τουρνουά και όχι μόνο τα τουρνουά. Σας λείπουν και τα έσοδα, οι πόροι για να μπορέσετε να ζήσετε. Ναι. Είδαμε πριν από λίγο καιρό, το δημοσιεύσαμε και εμείς στο Μαχητή, ένα κείμενο που φιλοξενούσε και δικές σου απόψεις και θέσεις, που εκεί έλεγες πόσο δύσκολο είναι για αυτούς τους ανθρώπους και σε τι κατάσταση είναι. Αυτό είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα, γιατί στο τένις όχι όλοι παίρνουν λεφτά όπως στο τόπο. Όπως ο Φέντερ. Ναι, γιατί όλοι νομίζουν ότι το τένις είναι ωραίο, εύκολο, πολλά λεφτά, εκατομμύρια, αλλά για να φτάσεις εκεί. Πρέπει να περάσει πολλά πράγματα. Αν δεν έχει sponsor, αν είσαι από μια χώρα που είναι με οικονομικό πρόβλημα. Και ξέρω πολλές κοπέλες που είπα ότι μπορεί και να σταματήσουν. Γιατί αν είσαι κάτω από 400 ή 350 στην κατάσταση, δεν βγάζει τόσα λεφτά. Δεν βγάζεις. Και τώρα που είσαι μέσα στο lockdown, χάνεις τα λεφτά. Ακόμα χειρότερα, οι άνθρωποι δεν ξέρουν πώς θα πάνε στα τουρνά. Γιατί για να πας σε ένα τουρνά κανονικό, χρειάζεσαι 1.000 ευρώ εισιτήρια, φαγητό, ξενοδοχείο. Βέβαια. Και δεν πας μόνο. Πας με έναν προπονητή. Συνήθως. Από ό,τι μου λέγες. Και αν δεν μπορεί ο προπονητής σου, πάλι εσύ έχεις έναν άνθρωπο ο οποίος σε συνοδεύει. Άρα ναι, να καλυφθεί και εκείνου τα έξοδα. Ναι, μπράβο. Αλλά δηλαδή μιλάμε
Για 2.000 περίπου. Ναι, μήνυμα, αν περίπου. Πάω στην Αυστραλία είναι 5-6. Γιατί ναι, τα ταξίδια. Τα ταξίδια, γι' αυτό αν έχει πρόβλημα οικονομική, ενώ βγάζει τα τουρνά που είναι κοντά. Γερμανία, Αυστρία, ξέρω εγώ που είναι. Δεν πα στην Αυστραλία. Ναι, ναι, πολύ μακριά. Ναι, ναι. Άρα δηλαδή για αυτού του αθλητέ είναι θέμα επιβίωση, θα έλεγε. Είναι πάρα Λέω. Πολύ δύσκολο, γι' αυτό τώρα βγάλανε λεφτά. Για τους αθλητές που χρειάζονται βοήθεια. Μου έλεγες ότι 6 εκατομμύρια ευρώ για τα πόδια ομοσπονδία. Ναι, για 800 αθλητές και θα διαλέξουν εκείνους που χρειάζονται πραγματικά βοήθεια, που πραγματικά δεν μπορούν να πάνε στα τουρνουά. Καθόλου. Ναι, ναι. Αυτό είναι αλήθεια και το καταλαβαίνουμε και από την κατάταξη που έχουν, ότι έχουν μικρά περιθώρια. Γιατί για σένα, βέβαια, ναι, δεν γιατί είναι πριν 4 χρόνια που ήμουν 500 στον κόσμο, τώρα δεν θυμάμαι πότε ήταν. Ναι, ναι. Τα λεφτά είναι διαφορετικά. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Αυτό είναι στο τένις το πρόβλημα, ότι όλοι δεν βγάζουν κάπως παρόμοια. Είναι σαν πυραμίδα. Έτσι. Το καλύτερο βγάζει 10 φορές περισσότερο. Γι' αυτό δεν έπαιζε τόσο χάλα. Έπαιζε πάρα πολύ καλά. Αλλά ήταν η διαφορά πολύ μικρή από που είμαι τώρα. Και για να πας σε ένα τουρνουά χρειάζεσαι λεφτά. Τα ξοδεύεις και πας συνεχόμενα είσαι στα ταξίδια. Για να μπορείς να συγκεντρώσεις να... Ναι, ναι, ναι. Και παίζεις club matches για Γερμανία, Αυστρία, Ιταλία ή να βγάλεις και από εκεί πέρα λεφτά. Μου έλεγες ότι ένας τρόπος για να μπορέσεις και να εξοικονομήσεις κάποιους πόρους ήταν η συμμετοχή σου στους Ολυμπιακούς Αγώνες, αλλά κάτι δεν πήγε καλά και δεν τα καταφέραμε, έτσι δεν είναι. Τουλάχιστον μέχρι που ήταν να γίνουν, γιατί και τώρα και αυτοί έχουν πάρει. Αναβολή για ένα χρόνο και να δούμε αν τυχόν είναι κάτι που ίσως ενδιαφέρει, γιατί μου είπες ότι από εκεί ξεκίνησε ουσιαστικά. Ναι, αυτό είναι το όνειρό μου για να παίξω Ολυμπιακούς, γιατί από εκεί πέρα ξεκίνησα, έκανα το όνειρό μου για να φτάσω εκεί. Κρίμα είναι που δεν έγιναν, γι' αυτό θα κάνω πάρα πολλοί προπονήσεις για να μπορέσω να μπω μέσα. Να διεκδικήσεις την παρουσία στην ομάδα. Ναι, την επόμενη χρονιά. Εμείς πρέπει να πούμε και το άλλο, γιατί. Νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον, επειδή μου έλεγε και ο Βαλεντίνος ότι δεν έχει και χορηγούς, έχει κλικισιώτες επιχειρηματίες που νομίζω ότι θα μας δούνε και θα τους κινήσουμε το ενδιαφέρον να υποστηρίξουν την προσπάθεια της Βαλεντίνης, γιατί δεν είναι λίγο το να είσαι 150 στον κόσμο όταν ασχολούνται εκατοντάδες χιλιάδες αθλητές με το άθλημα. Για να πω και εκατομμύρια, γιατί εύκολο είναι να λες ότι εντάξει, οι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν όταν λες είσαι το 500, λες εντάξει δεν είναι τίποτα. Αλλά όταν ξέρεις ότι στον κόσμο υπάρχουν τόσο δισεκατομμύρια ανθρώποι. Ναι. Και πόσοι ασχολούνται με το τένις. Ναι, και μόνο οι 200-300 βγάζουν λεφτά και πραγματικά τόσες θυσίες που κάνουμε, κανείς δεν το καταλαβαίνει και κανείς δεν το βλέπει. Εγώ το γνωρίζω. Ναι. Γιατί ξυπνάς το πρωί, πρέπει να έχεις προπόνηση 10 με 12, δεν σημαίνει μόνο αυτό. Ξυπνάς πρωί 8, κάνεις το ζέσταμα, πριν το ζέσταμα στην προπόνηση. Το κεφάλι σου είναι μέσα. Δεν μπορείς να πας για καφέ πριν την προπόνηση. Δεν μπορείς να κάνεις κάποια πράγματα, να μπεις μέσα στο ίντερνετ. Πρέπει όλο το κεφάλι σου να είναι συγκεντρωμένο. Και πόσο μάλλον να ασχοληθείς και με τα γράμματα που είναι πάρα πολύ δύσκολο. Θυμάμαι ότι την εποχή που είσαι μαθήτρια και είχαμε κάνει και μια συνέντευξη τότε στο ραδιόφωνο του μαθητή. Τώρα έχουμε εξελιχθεί και εμείς ως μέσο και το βιντεοσκοπούμε. Είχα ρωτήσει και τον τότε γυμνασιάρχη, τον Αλέξανδρο Νταμουσίδη. Και μου λέει ότι εμείς κάνουμε ό,τι μπορούμε για να διευκολύνουμε τη Βαλεντίνη να συμμετέχει. Ναι, θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που με βοήθησαν πραγματικά, γιατί έκανα τόσα ταξίδια και ήταν πάρα πολύ δύσκολο να είμαι και στο σχολείο και να ταξιδεύω. Και εντάξει, πρέπει η ενέργειά σου να πηγαίνει κάπου σε ένα μέρος. Για να είσαι κάπου καλός. Για να είσαι καλός. Γιατί αν κάνεις κάπου εδώ, κάπου εκεί μέτρια, δεν βγάζεις κάτι καλό. Γι' αυτό όλο το focus μου ήταν στο τένις. Και υποψιάζουμε και εκεί θα παραμείνει. Δηλαδή πρέπει να είναι πολύ νωρίς να μιλάμε ακόμα. Έτσι είσαι ένα ενεργή αθλήτρια και στην καλύτερη σου ηλικία, θα λέγαμε. 23 χρονών, είσαι πλέον έμπειρη, ξέρεις να διαχειριστείς πράγματα, έτσι δεν είναι. Εντάξει, έχω πολλούς στόχους να διεκπαιρεώσω ως αθλήτρια. Δεν είμαι εκεί που θέλω τώρα, αλλά αν έχω φτάσει στο top 150, σημαίνει ότι μπορώ να το κάνω και η ομάδα μου πιστεύει πάρα πολύ και αυτό είναι πολύ σημαντικό στο τένις, να έχεις την ομάδα που να σε πηγαίνει πάνω, προς τα πάνω, γιατί τένις δεν είναι εύκολο, γιατί κάθε μια εβδομάδα παίζεις, χάνεις, κερδίζεις, χάνεις, κερδίζεις και κάθε φορά πρέπει μέσα σου να λες δεν πειράζει, επόμενο. Και αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο, να ξυπνάς και να λες πω έχασες, αλλά δεν πειράζει, πάμε επόμενο, κάθε μια εβδομάδα. Γιατί
είχα ρωτήσει και τον πατέρα σου μια μέρα, όταν τον είχα συναντήσει και μου είπε ότι ήσουν λίγο απογοητευμένη σε έναν βαθμό πέρυσι και ότι θα μπορούσες να έχεις πάει και καλύτερα, αλλά αυτό σε κράτησε λίγο πίσω και ευελπιστείς ότι τώρα να το ξεπεράσεις. Ναι, φυσικά το ξεπέρασα, γιατί όλοι το παθαίνουν αυτό. Όλο το διάλειμμα αυτό, μάλιστα. Ναι, δεν είναι κάτι... Δεν είναι πρόβλημα, περνάς μια εμπειρία. Είναι στοιχείο, ναι, του αθλήματος. Όλοι το περνάνε. Υπάρχουν στιγμές στην καριέρα σου που, εντάξει, δεν νιώθεις τόσο καλά, έχεις πολύ πίεση από έξω, δεν είναι μόνο να παίζεις τένις. Έχεις πολλούς ανθρώπους που σε δίνουν, περιμένουν πάρα πολύ και βεβαίως όταν πηγαίνεις καλά και είσαι λίγο μικρή και περιμένουν, αχ, θα πάει Grand Slam, θα πάει εκεί. Περιμένουν πάρα πολύ και όταν χάνεις λίγο, το παρακάνουν και λένε πω, χάνεις, δεν κάνει τίποτα, ναι. Δεν κάνει προπονήσεις, βγαίνει έξω. Αλλά την ίδια στιγμή κάνω παραπάνω προπόνηση για να τους δείξω για να ότι... Μπορείς... Και για να μπορέσω να... Πολύ ενδιαφέρον. Ναι, είναι πολύ δύσκολο, είναι σαν... Πολύ στρες είναι. Ναι, είναι πολύ στρες. Δεν είναι μόνο να λες, ο τένις είναι ωραίο πράγμα, παίξεις τέλης, κερδίζεις χρήματα, δεν είναι έτσι. Υπάρχει ένας ολόκληρος αγώνας από πίσω και εσύ έχεις και άλλα ζητήματα. Ακόμα δηλαδή και σε επίπεδο οικογένειας, η μητέρα σου, από ό,τι γνωρίζω, μένει στο εξωτερικό. Πού να σε δει, αν και ήρθε σε κάποιο Grand Slam, ναι, μένει εξωτερικό, αλλά την παίρνω στα Grand Slam όπως ο Roland Garros, που με βοηθάει πάρα πολύ. Αλλά το θέμα στο τένις είναι ότι όταν χάνεις, κανείς δεν σου παίρνει τηλέφωνο. Κανείς δεν σου παίρνει. Ούτε ο μπαμπάς δεν σου παίρνει. Τι να μου πει. Δεν σου παίρνει τηλέφωνο. Μόνο λένε γιατί έχασες, γιατί δεν έκανες το καλύτερό σου. Αλλά είναι πολύ εύκολο να λες τι πρέπει να κάνεις. Γιατί όλοι λένε πρέπει να κάνεις αυτό για να επιτύχεις το στόχο σου. Αλλά αν ήταν τόσο εύκολο, θα ήταν όλοι. Στην αρχή τη κουβέντα μας, Βαλεντίνα, ότι. Είσαι μέσα στην τριάδα των μεγαλύτερων Ελληνίδων τενιστριών. Και αν βάλουμε βέβαια και τους άντρες, θα μπορούσαμε να σε βάλουμε και στην πρώτη δεκάδα και μαζί με αυτούς. Η σχέση σου με τα υπόλοιπα παιδιά, δηλαδή με την Δέσποινα Παπαμιχάλη που είναι λίγο πιο πάνω από σένα στην κατάταξη, με την Μαρία Τσάκαρη που είναι βέβαια εντάξει, και το μεγαλύτερο μέρος όνομα στην πατρίδα μας στο γυναικείο τένις, με τον Τζιζιμπά που μας έχει κάνει και πάρα πολύ περήφανος. Και που πολλοί τον βλέπουν ως το επόμενο νούμερο ένα στην παγκόσμια κατάταξη, υπάρχει καμία επαφή, υπάρχουν σχέσεις. Είμαστε σε πολύ καλή επαφή. Εντάξει, παίζουμε και Fed Cup με τη Μαρία. Αλλά κάποιες φορές στα τουρνά βρισκόμαστε και λέμε ένα γιατί κάνουμε. Γιατί παίζουμε τα ίδια τουρνά, κάποια τα Grand Slam ή παρόμοια. Ανάλογα θα βρεθείτε μαζί. Ναι, και με τον Στέφανο είναι το ίδιο. Αν το βλέπω στα Grand Slam, μιλάμε, ναι, ναι. Έχει ενδιαφέρον. Καλή επαφή, ναι. Ένα τώρα όταν συμμετέχει στο Roland Garros, αυτός μένει και δίπλα στο Μοντοκάρλο, όπως λέγαμε. Ναι, μένει προς. Ναι, κοντά είναι, άρα δηλαδή το Παρίσι με το Μοντοκάρλο, εντάξει. Ναι, ναι. Κοντά για τα γαλλικά δεδομένα, γιατί είναι μεγάλες οι αποστάσεις. Και κάτι άλλο ήθελα να σε ρωτήσω, γιατί το είχαμε κουβεντιάσει προτού να ξεκινήσουμε τη συνέντευξή μας και μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση η Βαλεντίνη. Έχει να κάνει το γεγονός ότι επειδή διαθέτει λογαριασμό στο Instagram. Υποψιάζομαι γιατί έχεις και ανθρώπους οι οποίοι σε ακολουθούν αρκετούς. Αλήθεια, πώς είναι. Δεν το κάνω. Δεν το πολύ δουλεύω. Δεν το πολύ δουλεύω. Αυτό είναι λίγο. Πρέπει να το δεις αυτό. Ναι. Ας ομιλήσουμε εμείς από το κομμάτι. Γιατί δεν ξέρω, δεν είμαι πάρα πολύ καλή σε αυτά στα τα social media. Ναι, ναι. Αλλά παρά τα σιγά, όμως, σιγά, ναι. Έχεις κάποια προβληματάκια από τίποτα. Εντάξει, όλοι οι αθλητές το έχουν. Είναι κάτι το δεν είναι μόνο για μένα. Γι' αυτό είναι το τένις το μοναδικό σπορτ που όταν χάνεις, μπαίνεις μέσα στο κινητό σου και έρχονται μηνύματα από αυτοί που έχουν κάνει στοιχήματα να πεθάνεις. Μάλιστα, πληθυντικά, εγωιστικά. Ναι, πάρα πολύ. Δεν είναι μόνο ένα-δύο. Στο Facebook έρχονται 50 μηνύματα, στο Instagram έρχονται 20 μηνύματα. Που να έχεις δηλαδή και πάρα πολλούς ακόλουθους, θα ήταν χιλιάδες. Ναι, και ο ίδιος άνθρωπος που λέει θα σε βρω, θα σε κάνω. Κάνω αυτό τώρα το άλλο, μετά άμα κερδίσεις και κερδίσεις λεφτά, σ' αγαπάω. Στο ίδιο μήνυμα είσαι η καλύτερη, η αγαπημένη μου. Και είναι πολύ επικίνδυνο, γιατί έχουμε ένα, στο social media, στο WTA, έχουμε, αν έχεις πρόβλημα πρέπει να στείλεις μήνυμα, να σε βοηθήσουν. Να πεις ότι γιατί κάποιες αθλητές που είναι στην καλή κατάταξη
δεν μπορούν να πάνε στα ξενοδοχεία μόνος του, γιατί μπορεί κάποιος από πίσω θέλει να τον σκοτώσει. Και έχουμε δει τέτοια περιστατικά στο παρελθόν. Έτσι, ναι, νούμερο ένα στον κόσμο. Ναι, γυναίκες να δέχονται επίθεση. Και αυτό είναι πολύ κρίμα, γιατί εντάξει, κάνουν το καλύτερό μας και άλλος στέλνει μήνυμα, δεν έχει κάνει τίποτα, θα σε σκοτώσω και τα πολύ κακά πράγματα. Και εύχομαι να μας βοηθήσουν με αυτό το θέμα, γιατί όταν παίζεις match, είναι κάποια άτομα που βάζουν στοιχήματα και... Στα μεγάλα τουρνουά υποψιάζουμε ότι τα θέματα ασφάλειας είναι σε ψηλό επίπεδο. Άρα, λογικά, στα μικρότερα όμως, ναι, τουρνουά, εκεί δεν μπορούν να έχουν... Ναι, ναι, εκεί, στα μικρά τουρνουά. Στα μικρά τουρνουά, ναι, ναι. Τα οποία εσείς συμμετέχεις σε πάρα πολλά. Ναι, και είναι κρίμα, γιατί εγώ παίρνω για πράγμα στο τουρνουά 2.000 χιλιάρικο και αυτοί παίρνουν 5-6. Μάλιστα. Και είναι πολύ κρίμα γιατί, α, και αν χάσει, είναι το πρόβλημά μου. Και εγώ φοβάμαι να πάω έξω και να πω γιατί λέει θα σε βρω, ξέρω που μένεις, ξέρω που πήγες σήμερα. Αυτός να το περιμένουμε και εμείς εμάς, δεν ξέρει που μένει. Ναι, είναι έχει πολύ... Θα το περιμένουμε. Άρα τώρα δηλαδή είμαστε σε μια κατάσταση, Βαλεντίνη, που δουλεύουμε με την φυσική μας κατάσταση και στο γήπεδο από ό,τι μου είπες. Και ετοιμαζόσαστε για το επόμενο βήμα. Κάτι μου λέγες ότι περιμένετε ένα mail από... Από την WTA, περιμένουν πάρα πολύ πότε θα ξεκινήσουν τα τουρνά. Είπανε 13 Ιουλίου, αλλά δεν είναι σίγουρο αυτό. Τέλεια, γιατί σίγουρο. Για να γίνουν στο τένις τα τουρνά, πρέπει παντού στον κόσμο να γίνουν καλά. Γιατί αθλητές υπάρχουν από Αφρική, Βραζιλία, μάλιστα, Κίνα. Ναι, αυτό είναι ένα θέμα. Αυτό είναι μεγάλο θέμα. Και μου λέγες ότι θα πρέπει να είμαστε ίσοι, να έχουν ίση αντιμετώπιση όλοι. Πρέπει να, δηλαδή, έτσι, ναι, να μπορούν να συμμετέχουν αθλητές από όλο τον πλανήτη. Ναι. Αν ήταν μόνο στην Ευρώπη, θα έλεγα εντάξει, τώρα στην Ελλάδα είναι καλά, πάμε εκεί. Άμπραβο. Και χωρίς... Είναι πολύ σημαντικό που λες, γιατί το κάνει ξεχωριστό το τένις. Ότι θα πρέπει όλοι οι αθλητές, όλο τον κόσμο, ναι, να μην έχουν κρούσματα του ιού. Ναι, γιατί αν μόνο μια πόλη ή μια κάπου χώρα γίνει... δεν έχει πρόβλημα, δεν μπορούμε. Γιατί δεν έχουμε δίκιο. Γιατί όλες κάθεται σπίτι και εμείς παίζουμε. Και εσείς παίζετε. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Άρα δηλαδή αυτό που περιμένουμε είναι να δούμε αν θα κλειδώσει η 13η Ιουλίου. Ναι. Εσύ το βλέπεις κάτι το οποίο φαντάζει εφικτό να γίνει, θα έχει δυσκολίες, πώς το δω. Το βλέπω πάρα πολύ δύσκολο, γιατί λένε ότι ούτε διπλά δεν μπορούμε να παίζουμε. Που... Γιατί έρχεται σε επαφή με τον αθλητή σου γι' αυτό. Ναι, γιατί είσαι πάρα πολύ κοντά. Αλλά γιατί κάποιοι αθλητές μόνο διπλά παίζουν. Ναι, το είπες. Όχι μόνο μονά, γιατί κάποιοι παίζουν μόνο διπλά γιατί είναι καλύτεροι εκεί. Ναι. Γιατί στα μονά πρέπει να τρέχεις, η ψυχολογική Άλλα. Και άγχος έχεις πιο πολύ. Και εκεί είσαι μια, είναι ομάδα που σαν ποδόσφαιρο είναι πιο καλύτερη από εκεί πέρα. Και λένε τώρα δεν μπορείς να παίζεις διπλά, αλλά μπορείς να παίζεις μονά. Που δεν έχει και αυτό δίκιο. Γιατί παίρνουν τα λεφτά και η δουλειά τους είναι εκεί. Αυτό ζουν οι επαγγελματίες αθλητές. Έχει το καλό το τένις ότι είναι ένα μοναχικό άθλημα, ιδιαίτερα όταν παίζεις το απλό που λέμε. Αλλά από την άλλη, ότι πρέπει οι αθλητές να είναι από όλο τον πλανήτη. Υπάρχει από εκεί το ζήτημα, το πρόβλημα. Άρα λοιπόν, αύριο θα σας ανακοινώσουν ενδεχομένως. Αύριο δηλαδή θα ξέρουμε, οπότε και θα γνωρίζουμε και στην επόμενη έκθεση του μαχητή να το ανακοινώσουμε. Εσύ ποια τουρνουά έχεις στο μέρος, έχεις οργανώσει κάτι? Έχει κάποιο τουρνουά στη Τσεχία, 13 Ιουλίου, δύο Αμερική, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και προς Ασία, Ταϊλάνδη, δεν θυμάμαι πού είναι. Έχει και μία συνοδιαγωγική Ασία, ναι, χώρα. Ναι, με δύο Αμερική, Ασία και Ευρώπη μία. Γιατί τώρα και ταξίδια προς τα εκεί έχουν και ένα ενδεχομένως δίσκο παραπάνω. Τώρα δεν ξέρω πού είναι πιο επικίνδυνο, να πας προς το πίσω προς την Ασία ή να πας στην Αμερική, γιατί δεν ξέρεις πού να την... Ναι, ναι, είναι και αυτό ένα θέμα θεωρητικά. Διάβαζα σήμερα ότι οι ΗΠΑ εχθές είχαν 1.800 νεκρούς. Πολύ κρίμα. Είναι μεγάλο νούμερο, αλλά βέβαια είναι και τεράστια χώρα, έτσι δεν είναι καμία σχέση με την πατρίδα μας. Άρα λοιπόν είμαστε εν αναμονή. Και είμαστε εν αναμονή, θα έλεγα, σε δύο έτσι, επίπεδα, και στο κομμάτι της συμμετοχής στα τουρνουά, αλλά και σε ενδεχομένως άμα ανοίξει και η διαδικασία για τη συμμετοχή στην Ολυμπιακή ομάδα, την Εθνική Ολυμπιακή ομάδα. Εμείς θα χαρούμε πάρα πολύ να σε δούμε. Ναι, είναι το Ολυμπιακούς αγώνες. Βέβαια θα είναι λίγο μακριά για να μπορέσουν να έρθουν να σε παρακολουθήσουν. Θα δούμε, εύχομαι να τα κάνουν, γιατί τώρα μιλάνε ότι είναι δύσκολο, εντάξει το ακύρωσαν, αλλά για την επόμενη χρονιά ούτε ξέρουν αν θα το κάνουν. Αυτή τη στιγμή, μου είπες ότι κάνεις προπονήσεις στα γήπεδα που έχετε οργανώσει πρακτικά εσείς στο Πολύκαστρο. Ναι. Έχετε κάποιες επαφές με άλλους συναθλητές να κάνετε κάποια ανεπίσημα παιχνίδια για να μπορείτε να κρατηθείτε σε μια καλύτερη κατάσταση? Ναι, ναι. Εντάξει, εξετάζεται σε ποια πόλη και σε ποια χώρα είσαι. Αν έχεις δίπλα σου,
Ή τώρα που μένω πολύ και στο Αξιούπολη, δεν επιτρέπεται να φύγεις προς Θεσσαλονίκη. Α, είναι και μετακινήσεις. Ναι, μετακινήσεις. Σωστά. Και εντάξει, στο τέν κάνεις ένα πρόγραμμα. Αν για παράδειγμα έχεις τουρνά Ιουλίου, δεν θα ξεκινήσεις από Μάρτιο να κάνεις προπονήσεις 7-8 ώρες προπονήσεις. Γιατί όταν ξεκινήσω το τουρνά θα είσαι πτώμα. Έτσι. Άρα έχεις βήμα-βήμα και πριν ένα μήνα θα πας full για προπονήσεις. Έτσι, και τώρα, το πλάνο. Ναι, γιατί το τένις είναι πολύ ψυχολογικό. Είναι όλα μέσα. Έτσι. Ότι χάνεις και κερδίζεις από ψυχολογία, από σώμα, τεχνική. Είναι όλα μαζί. Αν κάτι χάνεις, είναι... Θα χάσεις. Όμως έπιασε ότι κέρδισε ένα παιχνίδι μετά από 7 break match point. Ναι, ναι, ναι. Και 3,5 ώρες αγώνα. Και 40 βαθμούς. Εγώ κουράστηκα μόνο... Α, και 40 βαθμούς. Ναι. Μόνο πρώτη φορά είχα καεί εδώ πέρα. Για πρώτη φορά είμαι Ελληνίδα, αλλά είχα καεί. Παρατάτα και στην Βραζιλία. Ήταν, ναι, πάρα πολύ περίεργο για μένα που... Ήταν τόσο ζέστη, αλλά και για μένα εκεί λέω τώρα πω από 40 βαθμούς τώρα θα πεθάνουμε εδώ πέρα. Χάρηκα που τα είπαμε, Βαλεντίνα. Νομίζω ότι ήταν μια πολύ πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη. Εύχομαι και ελπίζω τα νέα τα αυριανά να είναι καλά για σένα. Όχι μόνο για σένα όμως, για όλο τον αθλητισμό, γιατί δεν είναι μόνο το τένις. Έτσι, όλα τα αθλήματα έχουν πληγεί από την πανδημία. Να μπούμε σε μια κανονικότητα, όποια και αν είναι αυτή, πρόεδρε. Γιατί εσείς έχετε το μειονέκτημα ότι τα παίζετε σε κλειστές αίθουσες πολλές φορές, μεγάλες, έχουν πολύ κόσμο. Και είναι ένα ζήτημα αυτό, να δούμε πώς θα ξεκινήσουν τα τουρνά. Εγώ να ευχηθώ τα καλύτερα, να σε δούμε κάτω από το 100 κάποια στιγμή, από την κατάταξη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και να προχωρήσεις, ας πούμε, και σε ένα μεγάλο... Για να είμαστε και περήφανοι και εμείς ως κυβικησιώτες. Ευχαριστούμε πολύ. Μάλλον η Πάτρα την περνάει τώρα.